γράψετε ένα βιβλίο για τα παραδοσιακά παιχνίδια. Πώς είχατε αυτή την ιδέα και πώς συλλέξατε αυτές τις πληροφορίες? Οι παιδικές μνήμες συχνά ερχόταν στο μυαλό μου με παιχνίδια όπως το κυνηγητό, το κρυφτό, οι πιθαμές, τα πετραδέλια, οι γωνιές, το τζιζ και κάποια στιγμή όταν στο σχολείο πια άρχισα να διδάσκω την Ομήρου Οδύσσια, στη Ζήτα Ραψοδία λέει η Ναυσικά ότι πέταξε το τόπι στα κορίτσια για να παίξουν. Με αυτό το στοιχείο έβαζα ερώτηση στα κορίτσια, στα παιδιά, ποια παιχνίδια ξέρουν να μας φέρουν από τους γονείς, τους παππούδες και τις γιαγιάδες. Και έτσι συγκεντρώναμε παιχνίδια σιγά σιγά. Μπορείτε να μας περιγράψετε κάποια από τα παιχνίδια που συνηθίζετε να παίζετε? Ναι, παιχνίδια παίζαμε πολλά. Ένα παιχνίδι ήταν το κουτσό. Χαράζαμε στο χώμα με ένα ξύλο ή στο τσιμέντο, αν δεν υπήρχε χώμα, με μία κυμολία, ένα ορθογώνιο, το οποίο το χωρίζαμε σε 4 ίσα μέρη και τα αριθμούσαμε. Ρίχναμε ένα μικρό κεραμιδάκι στο πρώτο το τετράγωνο και κουτσένοντας, γι' αυτό λεγόταν και το παιχνίδι κουτσό, το σπρώχναμε στο δεύτερο, στο τρίτο, στο τέταρτο τετράγωνο και μετά επιστροφή πίσω. Στη συνέχεια ρίχναμε το κεραμιδάκι στο δεύτερο τετράγωνο. Πηδούσαμε το πρώτο τετράγωνο, δεν πατούσαμε μέσα, πηγαίναμε στο δεύτερο τετράγωνο και πάλι στη συνέχεια γινόταν η ίδια δουλειά μέχρι που τελείωνε. Μετά, αφού κάναμε όλο αυτό το κύκλο, τη φάση, έβαζε αυτός που έπαιζε στο χέρι επάνω το κεραμιδάκι από το επάνω μέρος της παλάμης και πάλι περνούσε ένα-ένα τα τετράγωνα, προσέχοντας να μην πατήσει τις γραμμές. Εάν πατούσε έχανε και ακολουθούσε ο επόμενος έπαιζε. Κάθε παιδί που έχανε, όταν ερχόταν η σειρά του να ξαναπαίξει, έπαιζε από το σημείο που είχε σταματήσει να παίζει. Μετά από αυτή τη φάση υπήρχε και μια τρίτη φάση που κάθε παιδί έβαζε το κεραμιδάκι πάνω στο κεφάλι του και προσπαθούσε, χωρίς πάλι να πατάει τις γραμμές, να περάσει αυτά τα 4 τα τετράγωνα και να επιστρέψει πίσω. Όταν τελείωνε ήταν νικητής και το σημείωνε αυτό με ένα μικρό ημικύκλιο, το τέταρτο του κύκλου, σε μία γωνία του πρώτου τετραγώνου ή του δεύτερου. Και έτσι συνεχιζόταν το παιχνίδι. Ένα άλλο παιχνίδι που έπαιζαν τα παιδιά ήταν ο Βεζίρης. Ο Βεζίρης είναι ένα μικρό κοκαλάκι που υπάρχει στο μπροστινό πόδι, στο σώμα του αρνιού, στο ποδαράκι του αρνιού. Αυτό λοιπόν το αξιοποιούσαν τα παιδιά και έπαιζαν. Αυτό το μικρό το κοκαλάκι είχε κάποια συγκεκριμένα μέρη. Ένα εξογκωμένο μέρος λεγότανε ψωμάς. Το απέναντι ακριβώς λεγόταν λακδάς γιατί είχε λακκουβίτσα. Ένα άλλο μέρος αυτού του κόκαλου είχε σχήμα σίγμα και το ονόμαζαν Βεζίρι. Και απέναντι από το Βεζίρι ήτανε ο βασιλιάς. Είχε δηλαδή κάθε μέρος από το κοκαλάκι αυτό μία ονομασία. Και οι άλλες δύο μεριές λεγόταν γαϊδουρέλια, στη δικιά μας την ντοπιολαλιά. Συνεννοούνταν τα παιδιά και έλεγαν με ποια σειρά θα παίξουν. Έπαιζε το πρώτο το παιδί και ανάλογα με το τι έβγαινε γινόταν και κάτι θεαματικό. Δηλαδή, εάν έβγαινε ο βασιλιάς, δηλαδή στο Βεζίρι έδειχνε το βασιλιά, τότε υποχρέωνε το παιδί που έπαιζε, υποχρέωνε τον πιο αδύναμο από την αντίπαλη
ομάδα να έρθει και να τον πάει στην πλάτη του μια μικρή απόσταση, μια βόλτα. Τώρα, αν έβγαινε το λακδέλ, δηλαδή αν ο Βεζίρης έπεφτε από το χείλο μέρος του Βεζίρη, καλούσε ένα παιδί από την αντίπαλη ομάδα και του έδινε, το χτυπούσε 2 φορές στο χέρι του, παλάμη. Μπορούσε όμως να συνεχιστεί και με άλλο τρόπο, δηλαδή όταν θα έριχνε ένα παιδί το Βεζίρι να βγει ο ψωμάς, τότε έχανε τη σειρά του και ακολουθούσε ο επόμενος. Όταν έβγαινε ο βασιλιάς, τότε υποχρεωνόταν αυτός που έπαιζε και έριξε το Βεζίρι και βγήκε ο βασιλιάς να τον χτυπήσει ο αρχηγός της αντίπαλης ομάδας. Και εν τέλει, όταν έβγαινε η θέση που λεγόταν γαϊδουρέλια, ένα από τα 2, τότε υπήρχε ολοκληρωτική ήττα της αντίπαλης ομάδας και υποχρεώνονταν οι παίκτες της αντίπαλης ομάδας να πάρουν στην πλάτη τους τους παίκτες που έπαιζαν και να τους πάνε μέχρι ένα ορισμένο διάστημα. Αυτό ήταν το παιχνίδι, ο Βεζίρης. Τώρα, είχαμε και ένα άλλο παιχνίδι που λεγόταν τζαμί. Το τζαμί πώς παίζόταν? Τα παιδιά χάραζαν έναν κύκλο στο έδαφος και χωρίζονταν σε 2 ομάδες. Η μία ομάδα, αφού συμφωνούσαν ποια θα παίξει, η μία ομάδα λοιπόν έστεινε μικρά κεραμιδάκια, το ένα πάνω στο άλλο, το πρώτο το μεγάλο ή το πρώτο που ήταν κάτω-κάτω ήταν πολύ πλατή και σιγά σιγά μίκραιναν και έτσι γινόταν μια στίβα που μας θυμίζει το τζαμί, το τουρκικό το τζαμί. Γι' αυτό και πήρε το όνομά του το παιχνίδι από αυτό το όνομα, από το κτίριο το τουρκικό. Η ομάδα λοιπόν που ήταν για να παίξει είχαν ένα μικρό μπαλάκι και με όποια σειρά συνεννοούνταν, με κλήρο ή με λάχνισμα, άρχισαν να ρίχνουν στα κεραμιδάκια, στο τζαμί. Ο πρώτος που έριχνε σκορπούσαν όλα τα κεραμιδάκια γύρω-γύρω. Η ομάδα που έπαιζε προσπαθούσε να στήσει τα κεραμιδάκια, πάλι για να γίνει ένα καινούριο τζαμί. Η άλλη ομάδα, η αντίπαλη, έπαιρνε το μπαλάκι και προσπαθούσε να χτυπήσει τους παίκτες της ομάδας που ήταν στο παιχνίδι, της αντίπαλης ομάδας. Ποια ήταν νικήτρια τώρα ομάδα? Εάν η ομάδα που είχε το μπαλάκι και το είχε ρίξει και σκορπίστηκαν τα κεραμίδια, εάν λοιπόν αυτή η ομάδα που έπαιζε, η παίκτρια ας πούμε, κατάφερνε να στήσει τα κεραμιδάκια σε τζαμί, ήταν η νικήτρια. Αυτά είναι κάποια από τα παιχνίδια που παίζανε τα παιδιά και που θα χαρώ να παίξουμε και μαζί.